Θα μεταφερθούμε και στην Ουρανούπολη, το κατόφλι του Αγίου Όρους, όπου από τα Χριστούγεννα 80 άνδρες, γυναίκες και παιδιά, μια πάρα πολύ ωραία είδηση. Δείτε πλάνα, βυζαντινά μοτίβα. Επιλέγουν οι γυναίκες από το Άγιο Όρος κατά κύριο λόγο, από τα εκκλησιαστικά βιβλία και ξεκινούν από τα Χριστούγεννα την προετοιμασία του επιταφείου. 80 άτομα, άνδρες, γυναίκες, παιδιά, ξεκινούν και τον προετοιμάζουν. Από το Φλεβάρι έχουν ετοιμάσει τα σχέδια και ξεκινούν κάθε μέρα και κεντούν. Να σας πω ότι χρησιμοποιούν 75.000 βυσσινή χάντρες, γιατί είναι συγκεκριμένα τα χρώματα, 4.000 ασημί πέρλες και 20.000 λευκά χρυσάνθεμα. Τελευταία μπαίνουν τα χρυσάνθεμα, όπως αντιλαμβάνεστε, για να μην μαραθούν. Θα πάμε στην Ουρανούπολη, θα συναντήσουμε τις γυναίκες αυτές που είχαν την έμπνευση και πρωτοξεκίνησαν αυτήν την υπέροχη ιδέα. Τις βλέπετε εδώ επί το έργο, να κεντούν τον επιτάφιο. Και να σας πω ότι γίνεται πόλος έλξης, ο μοναδικός αυτός επιτάφιος, από πιστούς και δημοσιογράφους από όλο τον κόσμο. Θα μας τα πούν οι κυρίες από την Ουρανούπολη. Νομίζω φέτος θα το κρατήσουν Ολλανδοί. Θα το κρατήσουν Ολλανδοί τον επιτάφιο. Πάμε στην Ουρανούπολη, το κατόφλι του Αγίου Όρους. Θα συναντήσουμε την κυρία Μαρία Σαββίδου, η οποία είναι μία από τις 4 κυρίες. Καλησπέρα σας, κυρία Σαββίδου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Καλησπέρα σας, χρόνια σας πολλά. Χρόνια πολλά και σε εσάς, Ουρανούπολη, ένας ιστορικός τόπος, κατόφλι του Αγίου Όρους και 4 γυναίκες εσείς. Η κυρία Στάθα, η κυρία Ελένη και η κυρία Κατερίνα μαζί σας. Είστε οι 4 κεντίστρες, οι 4 πρώτες γυναίκες που σκεφτήκατε να φτιάξετε αυτόν τον επιτάφιο και από εκεί και πέρα μπήκαν κοντά σας πολλοί άλλοι άνθρωποι. Να πούμε λοιπόν, για φέτος τι έχετε ετοιμάσει? Φέτος έχουμε ετοιμάσει έναν επιτάφιο ξεχωριστό, όπως και κάθε άλλη χρονιά. Έχουμε βάλει περίπου 70.000 χάντρες και 5.000 πέρλες. Προσθέσαμε δηλαδή και τις πέρλες. Μάλιστα. Αυτό το κάνουμε περίπου 10 χρόνια. Ναι. Έχει γίνει πλέον θεσμός. Βοηθάει όλος ο κόσμος εκτός από εμάς. Γιατί αν θα προσπαθούσαμε να το κάνουμε μόνοι μας, οπωσδήποτε δεν θα μπορούσαμε να τα βγάλουμε πέρα. Δηλαδή θα έπρεπε να ξεκινήσουμε το προηγούμενο Πάσχα για να στήσει εμάς το επόμενο. Σωστά. Βλέπω, κυρία Σαββίδου, ότι ξεκινάτε από τα Χριστούγεννα και συμμετέχουν πια 80 άντρες, γυναίκες και παιδιά στο στολισμό αυτό. Ναι, έρχονται και παίρνουν υλικό από εμάς, το πηγαίνουν στα σπίτια και εκεί κάθονται και δουλεύει ολόκληρη η οικογένεια. Θέλετε να μας δείξετε λίγο, ενώ το συζητάμε και λέμε θέλετε να μας δείξετε λίγο τον επιτάφιο, να δούμε ακριβώς αυτό το κομψοτέχνημα που φτιάχνετε, είναι πίσω σας. Είναι αυτό που βλέπουμε λοιπόν. Τα μοτίβα αυτά διαβάζω ότι τα επιλέγετε από εκκλησιαστικά βιβλία του Αγίου Όρους, έτσι είναι? Ναι, θα σας τα πει η κυρία Κατερίνα αυτά που επιλέγουμε τα μοτίβα αυτά από το Άγιον Όρος. Θα σας τα πει η κυρία Κατερίνα. Μια στιγμή. Καλή Ανάσταση από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Σαββίδου. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια στο πάρα πολύ όμορφο έργο σας. Βλέπουμε λοιπόν τον επιτάφιο, βλέπουμε και την κυρία Κατερίνα. Καλησπέρα σας, κυρία Κατερίνα. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά. Χρόνια σας πολλά και καλά. Καλή Ανάσταση να έχουμε όλοι. Κυρία Κατερίνα, διαβάζω ότι τα μοτίβα τα επιλέγετε από βυζαντινά βιβλία και Ευαγγέλια με συγκεκριμένα χρώματα, από βιβλία κατά κύριο λόγο από το Άγιο Όρος που είναι δίπλα σας. Ναι, βεβαίως. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά ένα τέτοιο έργο. Ναι. Είναι όλα και τα σχέδια και τα χρώματα, είναι όλα από βυζαντινά εκκλησιαστικά βιβλία. Μιλάμε για κομψοτεχνήματα, κυρία Κατερίνα. Είναι ένα κομψοτέχνημα, είναι ένα έργο τέχνης, όπως λένε πολλοί. Το οποίο πόσες εργατοώρες σας παίρνει για να το ολοκληρώσετε? Αυτό είναι μήνες, δεν μπορείς να το υπολογίσεις με ώρες. Αρχίζουμε μετά τα Χριστούγεννα, ξεκινάει όλη η διαδικασία. Τα πατρόν, τα σχέδια, να τα προσαρμόσουμε όλα πάνω στο φελιζόλ. Ναι. Δουλεύουν πάρα πολλοί κόσμος για να μας τα φέρουν εμάς έτοιμα, να τα βάλουμε πάνω εκεί να τα τοποθετήσουμε. Ναι. Και τώρα από τη Μεγάλη Δευτέρα ξεκινάμε για να μπει το λουλουδάκι. Για να μπουν τα μικρά μινιατούρες, βλέπω, κυρία Κατερίνα, μινιατούρες χρυσάνθεμα. Ναι, είναι μικρά χρυσάνθεμα. Πού τα βρίσκετε αυτά? Τα αγοράζουμε. Τα αγοράζετε. Μιλάμε για τεράστια ποσότητα όμως. 75.000 μινιατούρες χρυσάνθεμα. Ίσως και περισσότερα. Ναι, ίσως και περισσότερα. Αυτά, ναι. Οι χάντρες είναι άπειρες, είναι αμέτρητες. Ναι. Και τα λουλουδάκια τα ξεκινάμε από τη Μεγάλη Δευτέρα. Σιγά σιγά τα αποθετούμε στις 4 πλευρές, όπως βλέπετε. Για να είναι λίγο και να κρατηθούν λίγο φρέσκα. Έτσι, για να μην μαραθούν. Και σε αυτό παίρνουν μέρος και παιδάκια, και ντουν και παιδάκια.
πάνω στον επιτάφιο όχι, αλλά για να μας τα φέρουν, δουλεύουν στο σπίτι τους, άντρες, γυναίκες, παιδιά. Βοηθεί όλοι. Όλοι βοηθούν. Διάβαζα, κυρία Κατερίνα, ότι αυτή την περίοδο ξεκινάτε γύρω στις 9 το πρωί, κάνετε ένα διάλειμμα το μεσημέρι γύρω στη 1.30, ξαναξεκινάτε 4 το απόγευμα μέχρι τις 9 το βράδυ. Ασταμάτητα δηλαδή δουλεύετε. Ακριβώς έτσι, όπως το είπατε, ναι. Και βλέπω επίσης ότι έρχονται κάθε χρόνο για τον επιτάφιο αυτόν που είναι πραγματικό κόσμημα, τουρίστες από όλο τον κόσμο και δημοσιογράφοι από όλο τον κόσμο. Και φέτος διαβάζω ότι θα κουβαλήσουν Ολλανδοί στους ώμους τους στον επιτάφιο. Όχι, θα κουβαλήσουν, απλά θα έρθουν, αλλά αυτά θα σας τα πει η άλλη κυρία τώρα. Έτσι, να δούμε όλες τις κυρίες, αυτό είναι το σωστό. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Κατερίνα. Χρόνια πολλά και πάλι. Επίσης, να είστε καλά. Να είστε καλά, χαιρετισμοί από την όμορφη Ουρανούπολη. Ευχαριστούμε πολύ. Όσοι δεν έχετε πάει, όμορφη Ουρανούπολη, το καραβάκι από όπου φεύγει ο κόσμος, οι άντρες που πάνε στο Άγιο Όρος, το τελευταίο κοσμικό σημείο πριν από τον Άθο. Πάμε λοιπόν και στην άλλη κυρία. Είναι οι 4 κυρίες η ψυχή αυτού του έργου, του εγχειρήματος, και από εκεί και πέρα μπήκαν πάρα πολλοί. Εσείς είστε η κυρία Στάθα ή η κυρία Ελένη? Είμαι η κυρία Στάθα, Ευσταθία λέγομαι. Γεια σας κυρία Ευσταθία, χρόνια σας πολλά. Για πείτε μας λοιπόν, πλήθος πιστών έρχονται και δημοσιογράφων, Ολλανδοί, Γερμανοί, Ιταλοί, από όλα τα μέρη του κόσμου για τον επιτάφιο. Έτσι κι αλλιώς ο τόπος μας είναι ένα τέτοιο πέρασμα, γιατί η Ουρανούπολη είναι η πύλη του Αγίου Όρους, είναι η πύλη της μοναστικής πολιτείας του Αγίου Όρους. Ο κόσμος, και ο κόσμος που περνάει, η ποιότητα του κόσμου που περνάει από την Ουρανούπολη είναι προσκυνητέα. Και βέβαια ο επιτάφιος είναι κάτι το πολύ ξεχωριστό. Θα περάσουν να δουν, θα το συνδυάσουν, θα περάσουν να δουν και τον επιτάφιο. Και μεταφέρουν την εικόνα αυτή οι δημοσιογράφοι τώρα, στα μέσα τους, στην Ιταλία, στη Γερμανία, στην Ολλανδία, από όπου έρχεται ο καθένας. Βεβαίως, βεβαίως. Άρα ο επιτάφιός σας, αυτό το πραγματικό έργο τέχνης, γίνεται γνωστός σε όλα τα μέρη της γης και φαντάζομαι θα σας έχουν πάρει συνεντεύξεις από παντού. Από παντού, από παντού. Έτσι ακριβώς είναι, έτσι ακριβώς. Κυρία Ευσταθία, όταν ολοκληρώνετε το έργο, την Μεγάλη Παρασκευή γίνεται η περιφορά, μετά τι τον κάνετε αυτόν τον επιτάφιο? Ξεστολίζετε όλος και ξανά από την αρχή? Ο επιτάφιος θα μείνει μέσα στην εκκλησία 40 μέρες. Μάλιστα. Δεν ξεστολίζεται, μένει 40 μέρες, ο κόσμος το γνωρίζει και οι άνθρωποι που δεν μπορούν να έρθουν αυτές τις μέρες τις Πασχαλινές στον τόπο μας, έρχονται άλλες μέρες και τον επισκέπτονται και το βλέπουν και το θαυμάζουν. 40 μέρες λοιπόν ο επιτάφιος αυτός μένει στην Ουρανούπολη και όσοι δεν μπορούν να έρθουν αυτές τις μέρες του Πάσχα, μπορούν αυτό το διάστημα να έρθουν να προσκυνήσουν, να τον θαυμάσουν. Βεβαίως, να τον θαυμάσουν, να δουν τι έργο είναι. Έτσι. Γιατί είναι μια απίστευτη δουλειά. Απίστευτη δουλειά. Κυρία Ευσταθία, σας έχουν ζητήσει από άλλα μέρη της Ελλάδας γυναίκες να τους δώσετε τεχνογνωσία και να κάνουν το ίδιο? Ναι, βεβαίως το έχουν ζητήσει, αλλά είναι ιδιαίτερα δύσκολο. Μάλιστα. Και χρονοβόρο. Μάλιστα. Μα εδώ βλέπω χάντρα, για να το κεντήσετε αυτό ένα-ένα το κάθε μοτίβο, φαντάζομαι ότι πρέπει να ξέρει κάποιος, δεν είναι και ό,τι πιο εύκολο. Δεν είναι καθόλου εύκολο, γιατί σκεφτείτε ότι απευθύνεται σε έναν επιτάφιο. Πρέπει να είναι και τα χρώματα αρμονικά. Σωστό. Πρέπει να είναι τα χρώματα αυτά που αρμόζουν σε έναν επιτάφιο. Μα βλέπω σήμερα, κυρία Ευσταθία, γι' αυτόν έχετε βυσσινή χάντρες, ασημί πέρλες και λευκά χρυσάνθεμα. Αυτά είναι τα χρώματα. Σωστά? Ναι, βεβαίως. Για τα επόμενα χρόνια έχετε από πριν, ξέρετε δηλαδή του χρόνου τι θα κάνετε ή το αποφασίζετε τελευταία στιγμή? Όχι, δεν ξέρουμε από σήμερα τι θα κάνουμε. Τα χρώματα τα βγάζει η κυρία Ελένη, τα σχέδια βγάζει η κυρία Ελένη. Θα σας τη δώσω να σας πει γι' αυτό. Ωραία, κυρία Ευσταθία. Να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Εύχομαι φωτεινότερες μέρες για όλο τον κόσμο. Έτσι όπως το λέτε, φωτεινότερες μέρες για όλο τον κόσμο, καλύτερες μέρες για όλους τους ανθρώπους, μια ανακούφιση. Λοιπόν, να κλείσουμε με την κυρία Ελένη που θα έρθει και πάλι στην παρέα μας. Κυρία Ελένη, πραγματικά έχουμε χαρεί πάρα πολύ που έχει μπει το δικό σας δημιούργημα μέσα από το δικό μας στούντιο στα σπίτια όλων των ανθρώπων, διότι δεν είναι πάρα πολύ γνωστό. Εγώ να σας πω την αλήθεια, το διάβασα από την εφημερίδα Ελεύθερος Τύπος. Εκεί το είδα όλο αυτό το έργο που κάνετε. Και μπράβο σας και καλό κουράγιο και καλή συνέχεια. Τα σχέδια της επόμενης χρονιάς, τα ξέρετε από τώρα ή μόλις τελειώσει αυτό θα ξεκινάτε? Γεια σας, είμαι η κυρία Ελένη.
Χρόνια σας πολλά. Τα σχέδια δεν τα ξέρουμε από τώρα. Απλώς μετά τα Χριστούγεννα ψάχνουμε, βγάζουμε αρκετά σχέδια. Να σας πω, μια χρονιά έβγαλα 11 σχέδια. Τέλεια. Και από εκεί και πέρα καταλήγουμε ποιο είναι το πιο ωραίο, ποιο θα μας και το επιλέγετε. Μπράβο σας. Δε φταίασομαι Χριστοθανόντι, ως εμυροφόροι γυναίκες πριν, ή να ακούσουμε το χέρες είναι αυτές. Σύντρα τον
Ως εκλείπει καπνός, εκλειπέτουσα, δοστήκεται καιρός από προσώπου πυρός. Πάρατε πύλας οι άρχοντες ημών και επάρθητε φιλαιώνοι και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριος εν πολέμω, άρατε πύλας οι άρχοντες ημών και επάρθητε φιλαιώνοι και εισελεύσετε ο βασιλεύς της δόξης.